Ερευνητές από το Πανεπιστήμιο Northwestern κατασκεύασαν ένα ρομπότ καβούρι τόσο μικροσκοπικό που μπορεί να περπατήσει κατά μήκος της άκρης ενός νομίσματος του 1 λεπτού. Τα τελευταία χρόνια, ερευνητές σε όλο τον κόσμο έχουν δημιουργήσει μικροσκοπικά ρομπότ που μπορούν να πλοηγηθούν μέσα σε ζωντανούς οργανισμούς είτε για εξερευνητικούς σκοπούς, είτε για παράδοση φαρμάκων σε συγκεκριμένα μέρη της ανατομίας. Αλλά αυτά τα ρομπότ είναι συχνά σχεδιασμένα για να κολυμπούν ή απλά να παρασύρονται μέσα από τα υγρά που ήδη κινούνται μέσω του κυκλοφοριακού συστήματος ενός σώματος. Αυτό που πέτυχαν οι ερευνητές στο Πανεπιστήμιο Northwestern είναι να κατασκευάσουν ένα ρομπότ που μπορεί να οδηγηθεί και να κινηθεί εξ αποστάσεως χωρίς καλώδια ή φυσική σύνδεση. Το ρομπότ καβούρι έχει πλάτος μόλις μισό χιλιοστό και μπορεί να κινείται με ταχύτητα ως περίπου το μισό μήκος του σώματός του κάθε δευτερόλεπτο. Δεν είναι πολύ γρήγορο, αλλά ένα από τα μεγαλύτερα πλεονεκτήματά του είναι ότι μπορεί να κινηθεί χωρίς να εντοπιστεί, καθώς είναι εξαιρετικά μικρό και απίστευτα ελαφρύ. Πώς λοιπόν οι ερευνητές βρήκαν μπαταρίες και άλλα ηλεκτρονικά στοιχεία αρκετά μικρά ώστε να τα χρησιμοποιήσουν πάνω στο καβούρι μισού χιλιοστού? Η απάντηση είναι ότι δεν βρήκαν. Το ρομπότ χρησιμοποιεί μια εντελώς διαφορετική προσέγγιση ως προς την κίνηση από τα πολύπλοκα ρομπότ με τα πολλά πόδια όπως το Boston Dynamics Spot. Το καβούρι έχει κατασκευαστεί από ένα κράμα Shape Memory που παραμορφώνεται από μια λεπτή επίστρωση γυαλιού που εφαρμόζεται κατά τη διαδικασία κατασκευής, αλλά επιστρέφει στο αρχικό του σχήμα όταν εφαρμόζεται θερμότητα. Φανταστείτε λοιπόν το χέρι σας να είναι λυγισμένο, αλλά αντί για μύες η θερμότητα το κάνει να ισιώνει και όταν κρυώνει ξανά λυγίζει και πάλι. Σε αυτή την περίπτωση μια ακριβής δέσμη λέιζερ χρησιμοποιείται για τη θέρμανση συγκεκριμένων σημείων του σώματος του καβουριού σε συγκεκριμένες ακολουθίες. Καθώς τα διάφορα μέρη του παραμορφώνονται και λυγίζουν ξανά καθώς θερμαίνεται και ψύχεται, οι ερευνητές μπορούν να το κάνουν να μετακινηθεί από το σημείο Α στο σημείο Β, να στρίψει και να αναπηδήσει. Οι ερευνητές κατασκεύασαν επίσης ρομπότ παρόμοιου μεγέθους που μιμούνται τις κινήσεις των σκουλικιών, των σκαθαριών και των γρύλων, αλλά θα μπορούσαν να κατασκευαστούν και εντελώς διαφορετικές μορφές ανάλογα με το περιβάλλον όπου θα λειτουργούν.